Έχουμε λοιπόν μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη τη Θεία τη Ζουρλαδάνη, η οποία δεν μου έφερε πουγάτσα που περίμενα. Δεν πειράζει όμως, διότι έχει έρθει εδώ πέρα μαζί μας να μοιραστούμε τον χώρο μας και να κάνουμε μια πολύ ωραία κουβέντα σε κάποια ζητήματα τα οποία όλους μας ενδιαφέρουν. Καλώς ήρθες στην HNFC. Γιάννη, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Πουγάτσα δεν έφερα, δεσμεύομαι για να φέρω την επόμενη φορά. Αν είναι τρίγωνα πανοράμα, δεν σε πειράζει. Μόνο από Ελενίδη. Μόνο Ελενίδη. Κάναμε και διαφήμιση. Ναι, τρελαίνομαι, τρίγωνα πανοράμα της Ελενίδη, αδιανόητα. Ωραία. Το μυστικό ξέρεις που είναι στον Ελενίδη. Είναι το πόσο καλά μελώνει την κρούστα, το φύλλο. Πόσα ξέρεις. Έχω εντρυφήσει στα τρίγωνα. Πόσα αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πόσα ξέρεις. Άρα τρίγωνα δέχομαι, ναι. Ναι. Next time. Τέλεια. Τέλεια. Σία, λοιπόν, έρχεσαι γενικά συχνά στην Αθήνα. Όχι πάρα πολύ συχνά. Έρχομαι κυρίως για επαγγελματικούς λόγους. Έχω την καλύτερη μου φίλη εδώ που έχω την ανάγκη να τη βλέπω. Έχω φίλους σαν εσάς που μου αρέσει να συναναστρέφουμε μαζί τους. Όχι, δεν έρχομαι πολύ συχνά. Σ' αρέσει όμως η Αθήνα? Τη λατρεύω. Σ' αρέσει, Τη λατρεύω. Θα ζούσες στην Αθήνα? Είναι μια ερώτηση που την έχω κάνει πάρα πολλές φορές. Υπό προϋποθέσεις μπορεί να έμενα. Εγώ ζούσα στη Θεσσαλονίκη και αν με ρωτάς τώρα, θα ήθελα πάρα πολύ να γυρίσω στη Θεσσαλονίκη. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι όσο μεγαλώνω θέλω να ρίξω λίγο ρυθμούς, ψυχικούς ρυθμούς. Δεν θέλω πια να τρέξω τόσο γρήγορα όσο ήθελα πιο νέος. Και νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη γι' αυτό είναι τέλεια. Δηλαδή και μόνο που κατεβαίνεις στην παραλία, το μυαλό σου αδειάζει. Ενώ εδώ, αν σκεφτείς ότι θέλω να πάω στην παραλία, θες μια ώρα με τα αμάξι για να φτάσεις. Οπότε κατευθείαν το αποδομείς και κάπως. Τέλος πάντων. Εγώ πάλι πια πιστεύω. Ναι. Είχα ένα δάσκαλο που έλεγε ότι αν μπορείς να κάνεις γιόγκα στη Νέα Υόρκη, μπορείς να κάνεις γιόγκα everywhere. Okay. Λέω λοιπόν ότι αν μπορείς να αδειάσεις το μυαλό σου στην παραλία της Θεσσαλονίκης, μπορείς να αδειάσεις το μυαλό σου οπουδήποτε αλλού. Τις προϋποθέσεις εμείς τις δημιουργούμε για να αδειάσουμε το μυαλό μας. Και θα κλείσω αυτή την παρένθεση λέγοντας ότι δουλεύω περίπου 14 με 16 ώρες την ημέρα στη Θεσσαλονίκη. Join us. Οκ. Λοιπόν, μου έδωσες μια πολύ καλή πάσα όμως, διότι ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε όλοι μας, ανεξαρτήτως αν είμαστε στον χώρο της άσκησης ή όχι, παρεμπιπτόντως νομίζω στον ελεύθερο χρόνο κάνεις άσκηση. Μου είπες, τι μου είπες πριν? Λέω ότι έχω για χόμπι την άσκηση. Άρα λοιπόν επαγγελματικά ασχολούμαι με την άσκηση και στον ελεύθερό μου χρόνο ασχολούμαι με το πώς να βελτιωθεί η άσκηση, άρα πάλι εργάζομαι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν το οποίο έλεγα είναι ότι είμαστε αυτή τη στιγμή σε μια κοινωνία υπερπληροφόρησης. Υπάρχει πολλή πληροφορία, δεν μπορούμε εύκολα να τη φιλτράρουμε. Τα νέα τα παιδιά βγαίνουν έξω προσπαθώντας να φτιάξουν ο καθένας την δικιά του κατάσταση στο κομμάτι της άσκησης και πάρα πολλοί νιώθουν μια απειλή και φοβούνται για το τι θα κάνω εγώ, ο απέναντι, ο δίπλα. Δεν κάνουν focus δηλαδή σε αυτό που αυτοί έχουν και κάπου εκεί χάνουν το δρόμο τους και ενδεχομένως απογοητεύονται και βλέπουν πολλούς συναδέλφους μας να παρατάνε την άσκηση για άλλες δουλειές, γιατί ενδεχομένως δεν ξέρω πώς να το πω. Κάπως δυσκολευτήκανε. Ποια είναι γενικά η δικιά σου φιλοσοφία, η άποψή σου, εσύ που μιλάς με νέα παιδιά? Να σου πω. Από τα τεφά. Γιάννη, ο φόβος δεν είναι καλός συμβουλάτορας. Όπως λέει και ο Νίτσε, το αντίθετο της αγάπης είναι ο φόβος και δεν είναι το μίσος. Άρα λοιπόν φοβόμαστε ότι δεν αγαπάμε, με υπέρθετο φόβο το θάνατο. Δηλαδή τι φοβάμαι? Φοβάμαι μη ξεκινήσω κάτι και αποτύχω, φοβάμαι μη ξεκινήσω κάτι και κάνω λάθος. Δηλαδή ποιος από εμάς δεν έχει κάνει λάθη? Και το σπουδαιότερο απ' όλα είναι να κάνουμε λάθη, να πέσουμε, γιατί η διαδρομή της ανάβασης και του σηκώματος είναι η σπουδαιότερη. Το άλλο που πιστεύω και που λέω και στους δικούς μου τους κριτητές είναι να μην έχουν αντιπάλους. Σαφώς θα έχουν ανταγωνιστές στην αγορά, αλλά αυτό μας κάνει και καλύτερους. Όμως, αν έχεις αντίπαλο, έχεις μάχες. Άρα λοιπόν περνάς όλη σου τη μέρα, αντί να μην χωρίς να εξελίσσεις εσύ ο ίδιος, δίνοντας μάχες, μικρές ή μεγάλες μάχες. Άρα λοιπόν πρέπει να αποφασίσεις
θες να εξελιχθείς και να γίνεις η καλύτερη βερσιόν του εαυτού σου ή να πολεμάς. Όπως λοιπόν είπε ο Μάικλ Τζάκσον σε ένα τραγούδι του. Σε ποιο? Έτσι, στο Man in the Mirror, τι είπε ουσιαστικά, ότι για να αλλάξουμε τον κόσμο πρέπει να αλλάξουμε πρώτα τον Man in the Mirror, τον εαυτό μας δηλαδή. Άρα λοιπόν πρώτα πρέπει εμείς να βελτιωθούμε και νομίζω ότι έχει να κάνει όλη αυτή η κουβέντα πολύ και με τον εγωισμό μας. Δηλαδή πόσο μεγάλο είναι το εγώ μας και πόσο πρέπει να συμφιλειωθούμε με τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε οτιδήποτε και αν κάνουμε. Εγώ πάλι πιστεύω ότι έχει να κάνει με την αντίστασή μας στην αλλαγή, Γιάννη. Οκ. Και το λέει και πολύ ωραία και ο Πρέσβιτ στο The War of Art, ότι θα θέσουμε όλα τα εμπόδια, μικρά, μεγάλα, θα ορθώσουμε μπροστά μας τα πάντα για να μην αλλάξουμε. Εξάλλου, διάβασα κάπου πρόσφατα ότι η ικανότητά μας να διαχειριζόμαστε τις αλλαγές και να αλλάζουμε είναι μία από τις νοημοσύνες μας, μαζί με τη συναισθηματική, τη νοητική και την κοινωνική. Άρα λοιπόν το να μπορούμε να αλλάξουμε, το να μπορούμε να στραφούμε και σε καινούργια καριέρα αν χρειαστεί, σε καινούριο πεδίο αν χρειαστεί, σε καινούργιες σπουδές αν χρειαστεί, δείχνει και το πόσο ευφυείς είμαστε. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι στο εξωτερικό το να αλλάξει στα 40 σου καριέρα δεν είναι καθόλου κατακριτέο και ίσα δείχνει ένα πολύ μεγάλο βαθμό ωριμότητας. Ότι έχεις ζήσει μια ζωή, έχεις κάνει κάποια πράγματα και τελικά κατάλαβες ότι αυτό το οποίο αγαπάς είναι κάτι διαφορετικό και πας να κάνεις μια μεταστροφή και υπάρχουν πάρα πολλοί επιχειρηματίες που πετυχαίνουν. Στην Ελλάδα όμως, νομίζω το ξέρεις και εσύ πολύ καλά, αν ξαφνικά δούμε κάποιον στα 40 να θέλει να αλλάξει κατεύθυνση, είναι λίγο κατακριτέο σε φάση ότι τώρα ποιος νομίζει ότι είναι, τι πάει να κάνει, ο άλλος έχει σπουδές 20 χρόνια κτλ. Ισχύει. Δηλαδή, αν υπάρχει αυτό που λέμε κοινωνικό DNA, και νομίζω, δεν ξέρω, βέβαια είναι πολύ προσωπική εκτίμηση αυτή. Στα αγόρια είναι λίγο δυσκολότερο ίσως το να αποφασίσουν στα 40 τους να αλλάξουν καριέρα. Ενώ όσοι το έχουν κάνει εν τέλει, θεωρώ πως είναι και πολύ πετυχημένοι στο καινούργιο πράγμα που έχουν κάνει. Γιατί αυτό που έχουν κάνει είναι το μέσα τους, το θέλω τους, το βαθύτερό τους είναι ουσιαστικά. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στις αλλαγές. Βασικά μου αρέσουν οι αλλαγές. Εδώ λοιπόν θέλω να πω ότι έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους που είναι κοντά στα 40, οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με την άσκηση και μου λέγανε ότι πάντα θέλω να ασχοληθώ με την άσκηση, δεν μ' άφησε ο μπαμπάς μου, δεν μ' άφησε η μαμά μου, έπρεπε να γίνω δικηγόρος, έπρεπε να γίνω λογιστής, αντίστοιχα την κατεύθυνσα από το σπίτι. Και όλη μου ζωή σου λέει είναι αυτή η άσκηση. Τελικά στη χώρα μας, γιατί στο εξωτερικό τα πράγματα δεν είναι έτσι. Τι μπορούμε να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, τι πρέπει να κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί αν με ρωτάς εμένα, εγώ πάντα προσπαθώ να τους δείξω ποιος είναι ο δρόμος της επιστήμης της άσκησης, ο οποίος είναι δύσκολος και μεγάλος, αλλά αν είναι κάτι που το αγαπάνε, νομίζω ότι μπορούν να γίνουν πάρα πολύ καλοί σε αυτό. Χωρίς να το έχουν σπουδάσει, με την έννοια να το έχουν σπουδάσει ότι το πανεπιστήμιο το οποίο δεν κατάφεραν να μπουν, δεν είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να τους δημιουργήσει ένα φρένο στο να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Άρα πιστεύεις ότι ένας ο οποίος δεν κατάφερε να σπουδάσει τελικά μπορεί να ασχοληθεί με το κομμάτι της άσκησης επαγγελματικά, δηλαδή να το κάνει για άλλους? Χωρίς σπουδές δεν γίνεται τίποτα, έτσι. Αλλά απ' την άλλη, αν ακολουθείς την καρδιά σου, θα σε βγάλει σε σπουδές που δεν πίστευες ότι μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, ποιες σπουδές λέμε? Θα σου πω ένα παράδειγμα. Πήγα, έδινε η κόρη μου Πανελλήνιες. Και στο πρώτο μάθημα ήμουν απ' έξω. Ήμουν από τους ελάχιστους γονείς που ήταν απ' έξω, παρά το ότι μου είπε να μην πάω. Και περιμένοντας τη Μάγια να βγει από το μάθημα, συναναστράφηκα με μια κυρία, η οποία ήταν 65 ετών και περίμενε την κολλητή της, η οποία στα 65 της έδινε Πανελλήνιες. Οπότε τι μιλάμε τώρα? Πολύ ωραίο παράδειγμα. Έδινε Πανελλήνιες. Δηλαδή δεν κατάλαβα, επειδή δεν σπούδασα στα 18 μου τη σχολή που ονειρευόμουν για οποιοδήποτε λόγο, δεν μπορούσα στα 40 μου να βγω, να ταξιδέψω, να σπουδάσω εδώ, να ξεκινήσω από εδώ και να το απογειώσω το κομμάτι των σπουδών μου. Φυσικά και μπορώ να σπουδάσω σε όλες τις ηλικίες. Πάρα πολύ ωραία. Σία, να σε ρωτήσω, εσύ γενικά όταν ξεκίνησες την καριέρα σου στο κομμάτι της άσκησης, είχες πετύχει αυτή την τρέλα με το aerobic και γενικότερα όλο αυτό το οποίο
Έχει καταγραφεί πάνω. Ναι, DNA σου. Έχω αναπτύξει περιφερειακή όραση πάρα πολύ καλή, γιατί ήμασταν υποχρεωμένοι να βλέπουμε 45 άτομα αν πηγαίνανε grapevine δεξιά-αριστερά ταυτόχρονα. Άρα τόσο αυτό. Έπιασε αυτή την τρέλα ότι ήσουν και εσύ, δηλαδή. Κομμάτι της. Μάλιστα. Δείχνουμε την ηλικία. Αμά, Και κάτσε ερώτηση είναι αυτή τώρα. Θέλω να μου πεις πώς μετά εξέλιξες την επιστήμη σου. Δηλαδή, ήσουν σε αυτή τη φάση του aerobic, το οποίο εμένα με ρωτάς, το aerobic, που δεν με ρωτάς, θα απαντήσω εγώ, είναι πιο πολύ διασκέδαση. Δεν έχει να κάνει τόσο πολύ το κομμάτι της επιστήμης μας. Γιατί αυτό που είπες, ότι πώς θα βλέπω τα 45 άτομα, δεν μπορείς να τα δεις πραγματικά τα 45 άτομα. Απλά σου λες πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί. Κάνε αυτό, κάνε το άλλο. Δεν μπορούμε κάπως να το. Γιάννη, σε ρωτάω. Ναι. Θα σου κάνω Ναι, την ρώτησέ ερώτηση. με. Γιατί εγώ έχω αντίθετη άποψη. Ναι, ωραία. Αυτό θέλω. Το beef λοιπόν, να το δημιουργήθηκε λοιπόν το beef, αυτό περίμενα. Λοιπόν, είναι. Κοίτα. Κατατάσσεις με αυτόν τον τρόπο το aerobic Ναι. στα σπορ. Τα σπορ είναι φτιαγμένα για την ψυχή και το μυαλό και όχι για το σώμα. Οκ. Πότε κάνεις σπορ, ξέρεις ότι θα τραυματιστείς, ότι χρειάζεται να έχεις μια οργάνωση, ότι χρειάζεται να είσαι σωστός προπονητικά. Τα σπορ λοιπόν, τα αναψυχικά, είναι φτιαγμένα για αυτά εδώ τα δύο. Το aerobic λοιπόν, το οποίο βελτιώνει κινητικό έλεγχο, καρδιοναπνευστική ικανότητα, όλα τα συστήματα, και σε κάνει να εκδίνεις και περισσότερη σερωτονίνη, οπιογενή πεπτίδια, δεν είναι επιστήμη, είναι επιστημάρα το aerobic. Σαν τα aerobic δεν υπάρχει. Δεν το έχω αντιμετωπίσει έτσι. Δεν το έχω αντιμετωπίσει από την οπτική πλευρά. Μ' αρέσει αυτή η οπτική γωνία. Έβγαινες και ένιωθες ελαφρύτερος. Γιατί δηλαδή το μονότονο, το τρέξιμο να έχει περισσότερη επιστήμη πίσω του. Λατρεύω το τρέξιμο. Από το aerobic, που υπάρχει και κάποιος άνθρωπος που είναι leader και οδηγεί μια ομάδα δεξιά-αριστερά, δημιουργείται μια κοινότητα με κοινά ενδιαφέροντα, έχω ραντεβού, σχέσεις. Δηλαδή είναι σπουδαία υπόθεση το aerobic. Οκ. Βλέπεις, εγώ λοιπόν που δεν μπήκα από την αρχή σε αυτό, είχα μια τελείως διαφορετική, να ξέρεις, άποψη μέχρι τώρα. Και η αλήθεια είναι ότι δεν δοκίμασα και ποτέ. Δεν το δοκίμασα ποτέ. Δεν πιστεύω αν θα είσαι υποθυμένα. Όχι. Όχι, αλλά θα ήθελα να κάνω έτσι ένα πείραμα στον εαυτό μου, να σου πω την αλήθεια. Κάτι αντίστοιχο είχα κάνει και με τη γιόγκα. Δεν είχα κάνει ποτέ γιόγκα και πάντα τη σνόμπαρα. Όταν ήμουν πιο νέο, μέχρι που μπήκα να κάνω γιόγκα και ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Ενώ θεωρούσα ότι ήμουν πολύ γυμνασμένο, τελικά δεν ήμουν τόσο όσο πίστευα. Ήμουν γυμνασμένο σε πολύ συγκεκριμένες κινήσεις. Θα σου πω, θα ξαναγυρίσω λιγάκι στην ερώτηση έτσι για να το ξαναπάμε από την αρχή. Αυτή τη στιγμή το aerobic και η γιόγκα είναι η εφαρμογή της θεωρίας της άσκησης. Οπότε, αν αγαπάς την άσκηση, την επιστήμη της άσκησης, η εφαρμογή της είναι ένα πολύ μεγάλο, πολύ σπουδαίο κομμάτι. Όμως από πίσω υπάρχει μια επιστήμη σπουδαία, που είναι πλέον αδιαχώριστη από το κομμάτι της επιστήμης της υγείας, και μιας που συμβάλλει στο να είμαστε πιο υγιείς και μακροβιότεροι, μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι αυτό που εμένα τότε με τράβηξε είναι η επιστήμη της άσκησης πίσω από την εφαρμογή της. Δηλαδή ήθελα να ξέρω τι συμβαίνει στη φυσιολογία, τι συμβαίνει στην ανατομία όταν κάνω αυτό το πράγμα. Και έτσι μετά συνεχίστηκαν και σπουδές στους κλινικούς πειραματισμούς, με τους οποίους και ασχολήθηκα ιδιαίτερα. Και έχει εντρυφήσει κυρίως στην άσκηση για έγκυες γυναίκες, σωστά? Ας πούμε, το ερευνητικό μου κομμάτι είναι η άσκηση στην εγκυμοσύνη και στη λοχεία, αλλά το χόμπι μου, το μεγάλο και αυτό που κάνω στον ελεύθερό μου χρόνο είναι να σπουδάζω αποκατάσταση με την άσκηση. Οκ. Πώς πιστεύεις στα επόμενα χρόνια θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε στο κομμάτι της άσκησης, αλλά ως πια έναν τρόπο ζωής? Δηλαδή, προσπαθούμε να κάνουμε τους ανθρώπους να γυμνάζονται. Όλοι ξέρουμε ότι η άσκηση κάνει καλό και το ξέρουμε, το ακούμε, το λένε συνέχεια. Πιστεύω ότι υπάρχει κάτι που θα μπορούσαμε να κάνουμε εμείς σαν γυμναστές, η κοινωνία ενδεχομένως, για να μπορέσει να βοηθήσει, να δώσει κίνητρα στον κόσμο να ασκείται περισσότερο? Αυτό που είδα από στη Θεσσαλονίκη που βρέθηκα πριν από μια εβδομάδα είναι ότι στην παραλία είδα ότι μεγαλώσανε το κομμάτι του ποδηλατόδρομου. Ναι. Σημαντικό αυτό και γενικά μπράβο στη Θεσσαλονίκη γιατί έχει ποδηλατόδρομο. Ενώ και στην Αθήνα. Μικρό. Είναι μια μεγάλη κουβέντα και πικρή κουβέντα. Okay. Αυτό που είδες είναι μια εικόνα. Okay. Και αυτό που είδες είναι μια βιτρίνα. Okay.
Δεν ξέρεις τι πουλάει από πίσω. Οκ. Θέλω να πω ότι είναι ένα κακό δίκτυο ποδηλατικό. Πολύ κακό. Είναι λίγο επικίνδυνο σίγουρα πάντως. Δεν συνδέεται. Δηλαδή είναι αυτό το μέτωπο το παραλιακό τέλος. Όμως ο κόσμος ήδη έχει καταλάβει ότι. Γιάννη, εσείς κάνετε μια πάρα πολύ υπέροχη προσπάθεια με το exercise medicine να καταλάβει ο κόσμος ότι η άσκηση δεν είναι φάρμακο, η άσκηση είναι πρόληψη για μένα. Όταν αυτό θα περαστεί μέσα από τα σχολεία, όταν θα κάνουν άσκηση στο δημοτικό σχολείο κάθε μέρα, όταν θα πάνε τα παιδιά στο σχολείο και θα κάνουν χορό, θα παίζουν με τις ρακέτες, ο δάσκαλος θα τα σηκώνει και θα τα κάθονται, γιατί ξέρουμε ότι στα 40 λεπτά αρχίζουμε να φτιάχνουμε κινητικό μοτίβο υποκινητικού ανθρώπου. Δεν είναι τυχαίο ότι το 45 λεπτό που σηκωνόμαστε, κάνουμε το διάλειμμα, να δώσουμε αξία στο διάλειμμα, να δώσουμε αξία στους καθηγητές φυσικής αγωγής. Οι ίδιοι να πιστέψουν ότι αυτό που κάνουν είναι σπουδαίο, είναι λειτουργήμα, είναι επάγγελμα, όχι μόνο άσκηση, είναι επάγγελμα υγείας και άσκησης. Ο κόσμος ενημερώνεται. Ο άμεσος Dr. Google, ο άμεσος Google, το άμεσο Instagram, το άμεσο Facebook βοηθάει, κάνει καλό. Άμα με ρωτήσεις, Γιάννη, είναι καλύτερα να κάνεις λάθος ένα κάθισμα από το να καθίσεις στον καναπέ. Πολύ καλά τα λες. Και μάλιστα δεν θυμάμαι σε ποια χώρα το έβλεπα κάποια στιγμή στο YouTube ότι πήγες μπροστά από ένα μηχάνημα, σε έβαζε να κάνεις 3 καθίσματα και σου είναι δωρεάν σύλλογο το λεωφορείο. Δεν θυμάμαι σε ποια χώρα το πήγα. Ναι, ούτε εγώ και εγώ κάπου το είδα. Το έχεις δει, Γιάννη, ας πούμε, ο Καναδάς που εγώ τον Καναδά τον έχω πολύ πάνω στην εκτίμησή μου όσον αφορά στο τι κάνουν στο κομμάτι της άσκησης. Οι εγκυμονούσες δεν παίρνουν έγκριση από τον γιατρό τους για να κάνουν άσκηση στον Καναδά. Δηλαδή, έχει φτιάξει ένα spring την Davenport, μια σπουδαία ερευνήτρια, όπου εγώ που είμαι έγκυος, παίρνω το δελτίο υγείας μου, το δίνω prenatal trainer μου, το συμπληρώνω, παίρνω prenatal trainer το δελτίο υγείας για να το ξεκινήσει, και αν δει ότι είναι τικαρισμένα 2 bullets τα οποία χρειάζονται να επισκεφτούν τον γιατρό, τότε θα την παραπέμψει σε γιατρό. Αλλά παίρνει την ατομική ευθύνη. Δεν κατάλαβα. Δεν μπορώ να πάρω την ευθύνη της άσκησής μου. Δηλαδή, τι θέλω, το κακό μου. Δεν θέλουμε να ιατρικοποιηθεί η άσκηση. Η άσκηση θέλουμε να έχει τη θέση που της αξίζει, θέλουμε να είναι δραστηριότητα, θέλουμε να είναι το όχημα που θα μας οδηγήσει στο να είμαστε alive and kicking όσο ζούμε, να παρατείνουμε το air της ζωής για πάντα, και να είμαστε όσο χρόνια θα ζήσουμε δυνατοί να φτάμε στη γη και να σύεται ο τόπος. Είπες μια λέξη, screening. Ναι, είναι κάτι το οποίο και εγώ το λέω και το χρησιμοποιώ συνέχεια. Πόσο σημαντικό είναι τελικά να γίνεται αυτό το screening, δηλαδή αυτή η αξιολόγηση στον ασκούμενο, όποιος και να είναι αυτός. Δεν γίνεται χωρίς αυτό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Τέλος. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην δεν ξέρεις, δεν γίνεται να θέλει ο άνθρωπός σου να διαχειριστεί το σωματικό του βάρος, γιατί δεν μ' αρέσει να χάσει βάρος, γιατί θα ψάξει να το βρει. Ναι. Να διαχειριστεί το σωματικό του βάρος και να μην ξέρουμε ότι κοιμάται 3 ώρες το βράδυ, ας πούμε, γνωρίζοντας τον κερδιδιακό ρυθμό της έκρησης των ορμονών. Χρειάζεται οπωσδήποτε να έχουμε ένα health and fitness assessment, για να έχουμε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορούμε. Έχουμε και αυτά τα iWatch, τα ρολόγια, τους παλμογράφους που μπορούν να μας δώσουν πληροφορίες για το τι σωματική δραστηριότητα έχουμε. Ο trainer που θα αναλάβει κάθε ασκούμενο πρέπει να τα λάβει υπόψη του όλα αυτά και συνδυαστικά να καθίσει και να κάνει exercise design. Βασισμένο στην αξιολόγηση. Και στους στόχους, βέβαια, μέσα εκεί θα εκπέμψουμε και τους στόχους του ασκούμενου, θα ξέρουμε τι θέλει να πετύχει, θα ξέρουμε πώς θέλει να το πετύχει, μάλλον το πώς να πετύχει εννοώ με πόσες φορές την εβδομάδα. Θα πάρουμε στοιχεία που θα μας βοηθήσουν να στήσουμε προπονητικά το πλάνο του ανθρώπου το οποίο μας επισκέπτεται και μας εμπιστεύεται το σώμα. Πολλά παιδιά λοιπόν μιλάμε για αξιολόγηση και τους ρωτάω, αξιολόγηση κάνετε? Και μου λένε, ναι, παίρνουμε ένα ιστορικό υγείας. Δεν νομίζω να μιλάς για αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω να μιλάς για το ιστορικό υγείας. Αυτό είναι το health, είναι το δελτίο υγείας. Εγώ είπα δελτίο υγείας και ετοιμότητας για άσκηση. Παίρνεις λίγο να μας το αναλύσεις λίγο τι εννοούμε αξιολόγηση. Εγώ είμαι μεγάλη φαν, ας πούμε, του FMS. Που είναι ένα σύστημα αξιολόγησης. Είναι ένα σύστημα αξιολόγησης. Άρα κινητικής αξιολόγησης. Φυσικά. Είναι το κρατούμενο αυτό. Αυτό είναι αυτό που δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, λες αξιολόγηση και αυτό που ουσιαστικά εννοούμε είναι ότι πώς κινείσαι τώρα.
σύμφωνα με τις καθημερινές σου συνήθειες. Εσύ έχεις κάποιες συνήθειες. Εγώ έχω κάποιες συνήθειες. Ο καθένας μας έχει κάποιες κινητικές συνήθειες. Οι οποίες αυτές τις κινητικές συνήθειες τι έχουν κάνει, έχουν δημιουργήσει κάποιους μυϊκούς περιορισμούς ενδεχομένως. Άρα έρχομαι εγώ σε σένα. Αυτό εσύ δεν πρέπει να δεις. Ο μυϊκός περιορισμός αυτομάτως συνεπάγεται κινητικούς περιορισμούς. Και ο κινητικός περιορισμός αυτομάτως μπορεί να μεταφραστεί αργότερα σε πόνο. Και ο πόνος είναι η ανταπόκριση του νευρικού μας συστήματος στην πληροφορία που έχει πάρει από το περιβάλλοντα χώρο, από το σώμα, από τη βιοχημία, μπλα. Και ουσιαστικά είναι ένας προστατευτικός μηχανισμός που έρχεται για να μας βοηθήσει να μην κάνουμε περισσότερο κακό στην περιοχή. Ναι, είναι απαραίτητο να γίνεται ένας τέτοιος έλεγχος κινητικός, όπως επίσης είναι απαραίτητο με πάρα πολύ μικρά τεστάκια ίσως να έχουμε πληροφορίες για την αερόβια ικανότητα του ανθρώπου. Η οποία και η αερόβια ικανότητα και η παλμή της καρδιάς θα μας οδηγήσουν ενδεχομένως και στην ένταση που θα πρέπει να βάλουμε στο πρόγραμμα. Πολύ ωραία τα λες, γι' αυτό θέλω έτσι να τα λέμε, γιατί δυστυχώς είναι ψηλά γράμματα αυτά για πολλά από τα παιδιά εκεί πέρα έξω, τα οποία βλέπουν ωραίες ασκήσεις, εντυπωσιακές ασκήσεις, με διάφορα εργαλεία άσκησης και απλά πάνε και τις ακολουθούν πιστά, χωρίς να γνωρίζουν το πιο απλό πράγμα. Μπορούν να τις πραγματοποιήσουν χωρίς βάρος, χωρίς τίποτα. Οι ίδιοι τους και πόσο μάλλον οι ασκούμενοι τους. Και απλά τους βάζουμε μέσα σε ένα τσουβάλι τύπου ότι «Α, είδα αυτήν την άσκηση, ωραία, πάμε να την κάνουμε». Κάντε τα και εσύ, προσπάθησε. Και δεν του βγαίνει και σου λέει ο άλλος «Δεν μπορώ να την κάνω, δεν μπορώ να καταλαβεί». Τι φταίει? Ναι. Είναι πολλά τα ζητούμενα εδώ πέρα. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε ας πούμε, μια περίπλοκη άσκηση, μια δύσκολη άσκηση, μια απαιτητική άσκηση, να βάλεις κάποιον πάνω σε ένα δίσκο ισορροπίας, να του βάλεις και πολλά κιλά και να είναι και με ένα πόδι πάνω, ένα πόδι κάτω και να μου δώσει, ξέρω εγώ, μονοποδικά, να μου δώσει λάντσες, να μου δώσει split squat. Για ποιο λόγο? Ποιο είναι το ζητούμενο? Το ζητούμενό μου είναι να δυναμώσω τον κορμό. Το ζητούμενό μου είναι να διορθώσω την ισορροπία μου. Το ζητούμενό μου είναι να βγάλω καλή selfie για το Instagram. Που το δέχομαι, είναι σεβαστό. Είναι σεβαστό, το δέχομαι. Αλλά να ξέρετε τι το κάνω. Πάντως, με μπάρα, σε δίσκο ισορροπίας, κιλά, squat, δύναμη, δεν δουλεύω. Δεν έχει φτάσει ο εγκέφαλος να σου δώσει muscle hypertrophy, ενώ το ζητούμενό του είναι θα πέσει ή δεν θα πέσει στο το δω για να δουλέψω όλο το μηχανισμό που θα με κρατήσει εκεί πέρα πάνω. Ναι. Εκεί πάμε πάλι πίσω, να πούμε, εκεί που μιλήσαμε για το aerobic, είναι η επιστήμη της άσκησης πίσω από κάθε τι που κάνουμε, πίσω από την εφαρμογή της. Είναι απαραίτητο να υπάρχει αυτό. Χρειάζεται δηλαδή να σεβόμαστε τους εαυτούς μας πριν να αναλάβουμε άλλα άτομα, άλλους ανθρώπους να τους προπονήσουμε. Και φυσικά πρέπει να κάνουμε προπόνηση εμείς όλοι. Εσύ κάνεις υποθέτω. Είναι τζάκι. Κάνεις, Είναι τζάκι. Κάθε μέρα. 7 ή 8 φορές την εβδομάδα. Τι προτιμάς να κάνεις? Δεν έχω προτιμήσει. Αρκεί να κοιτάμε. Κάνω τα πάντα. Κάνω και HIIT, κάνω και functional, κάνω yoga σίγουρα, κάνω πιλάτες, κάνω κάρδιο. Μόνη σου ή σε γκρουπάκια με φίλους τα λοιπά? Λοιπόν, on σε teacher, όλοι σε teacher. Έχουμε κάνει τώρα αυτή τη στιγμή ένα γκρουπάκι 3-4 ατόμων που 8 η ώρα το πρωί συνευρισκόμεθα και εγώ κάνω προπόνηση μαζί τους, είναι παλιοί μου ασκούμενοι τα χρόνια και κάνω μαζί τους προπόνηση. Αλλά δεν γίνεται να μην το διδάσκω κιόλας. Αν και μου αρέσει που και που να μου κάνουν προπόνηση οι φοιτητές μου και οι συνεργάτες μου. Okay. Το λατρεύω. Να υποθέσω ότι μπουγάτσες δεν τρως μετά, μετά την προπόνηση. Δεν τρως, Ποια είναι η αμαρτία σου, για πες, ποια είναι η γευστική σου έτσι αμαρτία? Τι σ' άρεσε να τρως? Γιατί στη Θεσσαλονίκη, εντάξει, θυμίζεται για τα πάντα, έτσι, που έχουμε κάνει το φαγητό, έχετε γλυκά, σοκολάτα, πιο σιροπιαστά. Σιροπιαστά, Λοιπόν, κάποτε, εντάξει, να μην πω άλλο κατάσταση στη Θεσσαλονίκη που έκανε ωραία σιροπιαστά. Σιροπιαστά, λοιπόν. Μ' αρέσουν. Άρα και τα τρίγωνα σ' αρέσουν. Μ' αρέσουν και τα τρίγωνα. Μόνο τα παγωτά δεν μ' αρέσουν. Οκ. Ωραία. Μίλησες λίγο πριν για το exercise medicine, όπου είσαι και μέλος μας. Ναι. Είσαι μέλος στην ομάδα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μέλος. Πώς το βλέπεις όλο αυτό τώρα το concept του exercise medicine? Πιστεύεις ότι θα καταφέρουμε εδώ στην Ελλάδα να το αρχίσουμε να το περνάμε? Γιατί έχει πολλά χρόνια που έχει ξεκινήσει. Υπάρχει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια, ξέρεις πολύ καλά. Ναι.
Θέλω να μου πεις πώς το αφουγκράζεσαι, πώς το αφουγκράζονται τα νέα τα παιδιά που είναι σίγουρος ότι θα τους το μεταδίδεις μέσα από το πανεπιστήμιο. Σίγουρα. Αρχίζουν να βλέπουν πραγματικά την άσκηση από μια πιο έτσι, πλευρά διαφορετική, όχι μόνο αναψυχή, αλλά και υγεία και γενικά όλο αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με τα μεταβολικά νοσήματα, με τα μη μεταδεδομένα νοσήματα. Ποια είναι η άποψή σου σε αυτό? Θα μιλήσω εγώ για τους φοιτητές μου, γιατί εγώ διδάσκω στην ειδικότητα fitness στα ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης. Οι δικοί μου οι φοιτητές όχι απλά είναι υποψιασμένοι, μπαίνουν φόρα στην αγορά με αυτόν τον τρόπο. Έτσι μόνο. Δηλαδή ότι η άσκηση είναι πρόληψη, είναι αντιμετώπιση, όχι μόνο για όλα αυτά που ανέφερες, για μια πληθώρα παθολογικών, μυοσκελετικών, ψυχικών, ακόμη και νοητικών καταστάσεων που παρεκκλίνουν αυτό που λέμε υγιές. Άρα οι φοιτητές μου είναι πανέτοιμοι να βγουν στην αγορά και να πιστέψουν ότι χωρίς άσκηση δεν έχουν καλή ζωή. Όχι, το ξέρουν ήδη. Θέλω να πιστεύω λοιπόν πραγματικά ότι τα επόμενα χρόνια όλο αυτό θα αλλάξει και θα πάμε... Έχει αλλάξει. Ο σπόρος έχει μπει, έχει αρχίσει να φαίνεται το πρώτο το κλωναράκι. Είναι σπουδαία υπόθεση να το πλαισιώσουμε σωστά, να το πλαισιώσουμε χωρίς φόβο, να το πλαισιώσουμε με αγάπη, να το πάρουμε και να το αποχειώσουμε. Θέλω λοιπόν τώρα να τελειώσουμε αυτή την πολύ ωραία κουβέντα λέγοντάς μας 3 λόγους γιατί κάποιος πρέπει να κάνει άσκηση. Δεν πρέπει να κάνει άσκηση. Χρειάζεται να επιθυμεί διακαώς. Το πρέπει έχει βία μέσα. Χρειάζεται να θέλει να είναι υγιής, να είναι σεξι. Έτσι. Γιατί όταν σου αρέσει το σώμα σου, όταν είσαι φούλα από ενδορφίνες, όταν έχεις καλή αερόβια κατάσταση, νιώθεις και πιο σεξι. Και το εκπέμπεις. Και το εκπέμπεις. Και το έλκεις. Μπράβο. Και τους έλκεις. Μπράβο. Άρα λοιπόν χρειάζεται να θέλουμε να κάνουμε άσκηση, χρειάζεται να επιθυμούμε να μην πονάμε. Επίσης είναι σπουδαίος λόγος για να ασκηθώ. Σπουδαίος λόγος είναι να έχω ωραίο σώμα, γιατί ας μην το δαιμονοποιούμε το ωραίο σώμα. Το ωραίο σώμα σημαίνει ότι νιώθω καλά, ότι μπορεί να με βοηθήσει να πιστέψω και στον εαυτό μου ακόμη. Όλες αυτές οι μελέτες που έχουν γίνει με το να μου αρέσει αυτό που βλέπω στον καθρέφτη. No matter the shape. No matter the shape, έτσι. Δεν λέμε να είσαι κάτι υπερβολικό. Και φυσικά αέρος ολής. Δηλαδή, παρατείνει το ποιοτικό χρόνο, τα ποιοτικά της χρόνια. Λοιπόν, είσαι ταγμένη, έτσι. Είσαι ταγμένη στην άσκηση. Είμαι ταγμένη από 13 χρόνια. Είμαι ταγμένη από την ώρα που γεννήθηκα. Μπράβο. Μπράβο, Σία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Ελπίζω να μας κάνεις καλό ποδαρικό σε αυτή τη νέα σειρά. Και θα σε ξαναδούμε λοιπόν στο επόμενο ραντεβού που θα έχεις εδώ στην Αθήνα. Θα είσαι εδώ πέρα σίγουρα για να κάνουμε άλλη μια ακόμα κουβεντούλα. Είχα μια αγκαλιά για το μπούρι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.